Γεια σας παιδιά, δεύτερο giveaway. Πάω στο φίλο μου τον Άγγελο. Ένα τελείως διαφορετικό giveaway αυτή τη φορά. Μόνο για ανθρώπους που είναι από την Πάτρα. Του έχω παραγγείλει και καφέ, να δω μου έχει παραγγείλει. Να δω, του είχα παραγγείλει καφέ. Καλημέρα. Πού σε φιλάρα? Ο καφές μου, πού είναι? Πού είναι ο καφές μου? Ο καφές πελαλάρχη. Ευχαριστώ. Καλώς ήρθες. Λοιπόν, τι θα μας κάνεις, τι δώρο θα μας κάνεις για το κοινό του YouTube εδώ του καναλιού? Καλαμάρια πολυτελείας. Πιασμένα δικά μας. Από Συρτή. Ποβάρκα. Ποβάρκα, φρέσκα, Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Προϋποθέσεις για να δηλώσεις συμμετοχή: εγγραφή στο κανάλι, σχόλιο κάτω από αυτό το βίντεο και να είστε στην περιοχή Πατρών ή στα περίχωρα για να έρθετε στο κατάστημα να παραλάβετε τα καλαμάρια. Όλες τις λεπτομέρειες θα τις γράφω στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης μην ξεχνάτε και το άλλο giveaway που τρέχει, θα έχω link πάλι στην περιγραφή, που πληρώνω διάφορα τεχνητά και όχι μόνο, 10 δωράκια. Δηλώσει συμμετοχή να κερδίσετε τα καλαμάρια και δηλώσει συμμετοχή και στο άλλο, αν δεν έχετε δηλώσει στο giveaway, να κερδίσετε τα δωράκια που πληρώνω εγώ. Παιδιά, σε αυτό το giveaway το μόνο περιορισμό που θα έχει είναι πρέπει να έρθετε στο κατάστημα να παραλάβετε τα καλαμάρια, γιατί σαφώς εννοείται δεν μπορούμε να τα στείλουμε. Άρα από την περιοχή της Πάτρας, το κατάστημα είναι Ευβοίας 190 Ζαρουκλέικα. Εφόσον κερδίσετε θα συνοηθείτε μαζί μου και κατόπιν συνεννόησης θα έρθετε να πάρετε καλαμάρια, γιατί ξέρετε τα καλαμάρια δεν είναι κάθε μέρα, όποτε βγάζει φρέσκα τότε θα σας τα δώσω. Μην ξεχάσετε να βοηθήσετε με ένα like στο βίντεο.